Το πρωινό ξύπνημα είναι δύσκολο. Πω πόσο δύσκολο. Και τι δύσκολο να διαλέξεις ποιο φόρεμα θα φορέσεις. Αλλά είναι οπωσδήποτε εύκολο να διαλέξεις τα μακαρόνια που θα μαγειρέψεις. Μακαρόνια με αυγά Μίσκο. Χαρείτε τη νέα κατάκτηση της Μίσκο. Τα μοναδικά μακαρόνια με αυγά. Είναι ο ιδεώδης συνδυασμός του θρεπτικού με το εύγευστο, του υγιεινού με το επιθυμητό. Εγγύησης για την ανωτερότητά τους η μακαρονοποιία με την πείρα των 35 ετών. Μίσκο. Μίσκο. 35 χρόνια στην υπηρεσία της μαγειρικής με τα 50 διάφορα είδη των ζυμαρικών της. Η μακαρονοποιία Μίσκο.